Πριν από μερικές λοιπόν ημέρες πραγματοποιήθηκε η πρώτη πτήση του Anka 3. Να το Anka 3. Το Anka 3 είναι προϊόν της τουρκικής αεροδιαστημικής βιομηχανίας. Δεν είναι δηλαδή της Baykar, του γαμβρού του Προέδρου Ερντογάν. Το οποίο όμως, Anka 3, εδώ το βλέπετε, ενώ τροχοδρομεί, και εδώ το βλέπετε σε στατική έκθεση, να πάω λίγο πιο πέρα να το δείτε καλύτερα, με τα όπλα και τα οπλικά συστήματα, οι τουρκικές J-Dam βόμβες κατευθυνόμενες, τα kit συλλογής δηλαδή μετατροπής απλών βομβών σε κατευθυνόμενες, το βλήμα Cruise SOM, εδώ έχουμε και άλλα όπως είναι το Τσακίρ και άλλα τέτοια βρήματα πλεύσεως, οι βόμβες τύπου Τανέρκια, πάρα πολύ μεγάλη γκάμα. Αυτό λοιπόν το μη επανδρωμένο αεροσκάφος, προσέξατε, μη επανδρωμένο αεροσκάφος, τροχοδρόμησε, απογειώθηκε, πραγματοποίησε μια συγκεκριμένη πτήση και στη συνέχεια επέστρεψε, ολοκληρώνοντας με επιτυχία αυτή την φάση της αναπτύξεως και της αξιολογήσεως των επιχειρησιακών και γενικώς εν γέννη δυνατοτήτων του. Γιατί αυτό σας το αναφέρω? Διότι αυτό το αεροσκάφος, το οποίο έχει σχεδιαστεί βάσει της τεχνολογίας αποκρύψεως, αγγλιστή stealth, και έχει μια κύρια αποστολή, πολλές δευτερεύουσες και κύριες, αλλά εγώ εστιάζω σε αυτήν που εγώ προσωπικώς εκτιμώ ότι είναι ίσως η πιο επικίνδυνος και σχετίζεται με την καταστολή και την καταστροφή της εχθρικής αεραμήνης. Η καταστολή και η καταστροφή της εχθρικής αεραμήνης, δηλαδή οι αποστολές τύπου Suppression Air Defense, τη SED, Enemy Air Defense, ή Destruction Enemy Air Defense, ή DED όπως το ονομάζονται, μέχρι στιγμής, όπως γνωρίζουμε και εμείς από τη δική μας πολεμική μας αεροπορία, αναθέτονται σε μαχητικά αεροσκάφη επανδρομένα, όπως είναι τα F-16 της πολεμικής μας αεροπορίας κατά τα αντίστοιχα της τουρκικής. Αυτές όμως οι αποστόλες έχουν υψηλό ρίσκο και κόστος σε ανθρώπινες ζωές. Εδώ λοιπόν η Τουρκία έχει κάνει ένα βήμα προς τα πάνω, προς το μέλλον. Ποιο είναι το βήμα αυτό? Φτιάχνει λοιπόν, δημιουργεί με τεχνολογία εισαγόμενη, με τεχνολογία η οποία και τεχνογνωσία στηρίζεται σε ξένες χώρες, με πολλούς και διαφόρους τρόπους, κάποιοι λένε ακόμα και με μη νομίμους, να παρουσιάσει ένα σχέδιο το οποίο αυτή τη στιγμή είναι λειτουργικό. Αυτό λοιπόν το σχέδιο που έχει κάποιες προδιαγραφές. Παραδείγματος χάρη, το Anka 3 μπορεί να πετάξει μέχρι 490 χιλιόμετρα την ώρα. Έχει μέγιστη ταχύτητα. Μπορεί να ανέλθει σε ύψος 40.000 ποδών. Και επίσης μπορεί να φέρει οπλισμού της τάξης των 1.200 κιλών. Άρα εξηγούνται και κάποια από τα οπλικά συστήματα που βλέπετε. Όμως, για να γίνουν αυτά που βλέπετε, απαιτείται μια ολόκληρη υποδομή η οποία έχει ένα κεντρικό σημείο. Τον κινητήρα. Μάλιστα. Και το Anka, το οποίο πραγματοποίησε αυτή την πτήση, τι κινητήρα έχει? Έφερε τουρκικό? νατοϊκό μήπως? Τίποτα από τα δύο. Ουκρανικό. Και ήταν στο πλαίσιο της ειδικής συμφωνίας που κατόρθωσε η Τουρκία επί προεδρίας Ταγίπ Ερντογάν. Αυτά να τα λέμε. Ασχολείται ο πρόεδρος Ερντογάν περισσότερο από κάποιους άλλους με την εθνική άμυνα και ασφάλεια της χώρας του. Μπορώ να σας πω ότι είναι από εκείνους που ασχολούνται σχεδόν αποκλειστικά με τα δυτικά πρότυπα, αν το θέσουμε κατά αναλογία και καθομοίωση. Αυτός οραματίζεται τη μεγάλη Τουρκία και εμείς οραματιζόμαστε τη μεγάλη Ελλάδα. Κάπου εκεί συγκρουόμαστε. Εννοείται και θα συγκρουόμαστε μέχρι η μία μεγάλη να επικρατήσει της άλλης. Και θέλω να πιστεύω ότι θα είναι η ελληνική η μεγάλη Ελλάς, η οποία θα επικρατήσει, γιατί πέπρωτε να επικρατήσει σε βάρος της Τουρκίας, της Οθωμανικής Τουρκίας. Όμως, η εταιρεία Motor-Sich, η Ivchenko Progress, είναι εκείνη της οποίας το εργοστάσιο επλήγει από ρωσικά βλήματα κρούζ και γενικότερα πυράβλους και έπαθε και σημαντικές ζημίες. Έχει συμφωνήσει, το τονίζω, έχει συμφωνηθεί αυτό που σας λέω με την τουρκική κυβέρνηση να παραδοθούν. Έχω κάνει ειδική εκπομπή στο παρελθόν με πολλά στοιχεία και τεχνικά και τεχνολογικά, νομίζω είναι από πέρσι και πρόπερσι, όπου
Ο κινητήρας ΑΙ-25 TLT θα εξοπλίζει το Κιζίλ Ελμά. Το Κιζίλ Ελμά είναι το άλλο αριοθούμενο της Μπαϊκάρ, μη επανδρωμένο αεροσκάφος, το οποίο ουσιαστικά είναι ανταγωνιστικό προς το Ανκα-3, με όρους επιχειρηματικούς αναφέρομαι έτσι, όχι επιχειρησιακούς, και τους κινητήρες ΑΙ-450 και το Ακιντζή. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή οι Ουκρανοί, και εμείς που βρισκόμεθα στην σωστή πλευρά της ιστορίας, είναι εκείνοι οι οποίοι βάσει συμφωνίας έχουν παραδώσει σχέδια, κινητήρα και συναναπτύσσουν μαζί με τους Τούρκους νέες γενιές πιο προηγμένων κινητήρων που θα χρησιμοποιηθούν όχι μόνο σε μη επανδρομένα αλλά και σε επανδρομένα αεροσκάφη. Άρα λοιπόν εδώ η Τουρκία εξαρτάται απολύτως από τους ουκρανικής κατασκευής κινητήρες έως ότου η αντίστοιχη κοινής της συναναπτύξεως τεθούν σε μαζική παραγωγή.